Έλα λίγο, σε θέλει ο Γιώργος λίγο, του ταράξεις, έλα εδώ. Για να μας πεις κάτι. Έλα εδώ. Γιατί μου λέει... Έλα εδώ. Πόπο μυρωδιά. Πόπο Παναγία. Έλα εδώ γιατί θα το ριχιάσω αυτό το. Λέει ότι... Γιατί όλοι ξεπραγγέλους είναι μαλάκα. Είσαι ισχυρογνώμων και... Είσαι ισχυρογνώμων και είσαι και απέσιος. Ο άλλος μας βγάζει η φωτογραφία. Την πήρε την ευλογία του. Καλημέρα.